Γεια σας. Ονομάζομαι Γεώργιος Μουρής. Βρισκόμαστε στο Village Park στο Ρέντι, στο Ice Hockey Skating και θα δοκιμάσουμε να κάνουμε λίγο πατινάζ. Κάτι τεχνικό όπως πάντα. Μπορεί να καταφέρετε να δείτε, μπορείτε να καταφέρετε να δείτε και κάποια τούμπα, δεν ξέρουμε να δείξει. Δεν είμαι και πολύ καλά γιατί κουζουνεί στο κεφάλι. Go, go, go! Αλλά δεν την πετύχαμε καλά. Να δείξουμε και το καμέραμαν.